Πρόσταγμα, ναι. Έστω, ναι. Μάλιστα. Έστω. Έτοιμος. Βούλουμε. Καλώς. Πρόσεχε, ναι. Έτοιμος. Βούλομαι. Θηρευτής. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Ναι, έστω. Βούλουμε. Έτοιμος. Μάλιστα. Πρόσεχε. Έτοιμος. Βούλομαι. Τέκτον. Ναι, έστω. Βούλουμε. Εισβολή. Έτοιμος. Καλώς. Ναι. Εισβολή. Λέγε θηρευτής. Έτοιμος. Μάλιστα. Πρόσεχε. Έστω. Θηρευτής. Ναι. Έστω. Βούλουμε. Έστω. Μάλιστα. Βούλουμε. Έστω. Έτοιμος. Βούλουμε. Έτοιμος. Μάλιστα. Ναι. Έστω. Μάλιστα. Έστω. Βούλουμε. Μάλιστα. Έστω. Yes. Μάλιστα. Έστω. Έτοιμο. Μάλιστα. Έστω. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Ναι. Βούλουμε. Έστω. Μάλιστα. Έτοιμος. Έστω. Βούλουμε. Λέγε. Πρόσταγμα. Έστω. Λέγε. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Ναι. Θηρευτής. Ναι. Μάλιστα. Βούλουμε. Πρόσεχε. Βούλομαι. Έτοιμο. Μάλιστα. Βούλουμε. Μάλιστα. Έστω. Βούλουμε. Ναι. Βούλουμε. Έστω. Καλώς. Έστω. Εισβολή. Μάλιστα. Καλώς. Βούλουμε. Μάλιστα. Έστω. Βούλουμε. Μάλιστα. Πρόσεχε. Ναι. Θρητόμος. Λέγε θρητόμος. Έτοιμο. Βούλουμε. Μάλιστα. Έτοιμος. Έστω. Έτοιμος. Βούλουμε. Έστω. Λέγε τέκτον. Έτοιμος. Βούλουμε. Μάλιστα. Εισβολή. Μάλιστα. Βούλουμε. Έστω. Καλώς. Πρόσεχε. Θρητόμος. Έτοιμος. Εισβολή. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Βούλομαι. Έστω. Έτοιμος. Βούλουμε. Πρόσεχε. Έτοιμη. Μάλιστα. Τέκτον. Λέγε ναι. Μάλιστα. Ναι. Έστω. Βούλουμε. Έστω. Βούλουμε. Μάλιστα. Έστω. Μάλιστα. Έστω. Έτοιμος. Ναι. Τέκτον. Έτοιμο. Βούλουμε. Μάλιστα. Βούλουμε. Βούλουμε. Καλώς. Έστω. Βούλουμε. Έστω. Μάλιστα. Εισβολή. Ναι.
Προσδρυτόμος. Έτοιμος. Ναι. Έτοιμος. Ναι. Μάλιστα. Έστω. Πρόσεχε, μάλιστα. Τέκτον. Έτοιμη. Πρόσεχε, βούλομαι. Θηρευτής. Πρόσεχε, βούλομαι. Μάλιστα. Βούλομαι. Λέγε θρητόμος. Έτοιμη. Θρητόμος. Πρόσεχε, ναι. Έτοιμος. Βούλομαι. Έστω. Βούλομαι. Έστω. Βούλομαι. Έστω. Πρόσεχε, βούλομαι. Μάλιστα. Έτοιμος. Βούλομαι. Έτοιμος. Λέγε θρητόμος. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Έτοιμος. Καλώς. Ναι. Εισβολή. Έτοιμος. Έστω. Βούλομαι. Πρόσταγμα, ναι. Τέκτον. Ναι. Έστω. Έτοιμος. Βούλομαι. Μάλιστα. Έστω. Πρόσταγμα, θρητόμος. Ναι. Μάλιστα. Βούλομαι. Μάλιστα. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Έτοιμο. Έστω. Βούλομαι. Μάλιστα. Έστω. Βούλομαι. Ναι. Μάλιστα. Έστω. Βούλομαι. Καλώς. Έτοιμος. Μάλιστα. Εισβολή. Ναι. Έστω. Έτοιμος. Ναι, μάλιστα. Ναι. Καλώς. Έτοιμος. Μάλιστα. Καλώς. Ναι. Έτοιμος. Ναι. Εισβολή. Je ne peux pas bouger. Λέγε μάλιστα. Τέκτον. Έτοιμος. Καλώς. Πρόσεχε, ναι. Βούλομαι. Ναι. Έστω. Εισβολή. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Θρητόμος. Λέγε βούλομαι. Τέκτον. Έτοιμος. Βούλομαι. Καλώς. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Ναι. Εισβολή. Έτοιμος. Μάλιστα. Βούλομαι. Μάλιστα. Έστω. Πρόσεχε. Έστω. Ναι. Έστω. Ναι. Μάλιστα. Βούλομαι. Μάλιστα. Έστω. Έτοιμο. Πρόσεχε. Καλό. Πρόσταγμα. Καλώς. Πρόσταγμα. Ναι. Έστω. Βούλομαι. Εισβολή. Πρόσεχε. Ναι. Έστω. Εισβολή. Πρόσεχε. Βούλομαι. Έτοιμος. Καλώς. Μα βούλομαι. Έστω. Ναι. Έστω. Μάλιστα. Έστω. Βούλομαι. Έτοιμο. Εισβολή. Πρόσεχε. Ναι. Εισβολή. Έτοιμος. Ναι. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Καλώς. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Εισβολή. Έτοιμο. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Καλώς. Πρόσταγμα. Καλώς. Έτοιμος. Ναι. Καλώς. Ναι. Καλώς. Εισβολή. Πρόσταγμα. Εισβολή. Καλώς. Έστω. Εισβολή. Προσέστο. Καλώς. Έτοιμο. Ναι. Πρόσεχε, μεταλλεύς. Έτοιμος. Βούλομαι. Τέκτον. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Ναι. Βούλομαι. Μάλιστα. Βούλομαι. Πρόσεχε, ναι. Βούλομαι. Έτοιμος. Έστω. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Λέγε, ναι. Τέκτον. Πρόσεχε. Έστω. Βούλομαι. Έστω. Μάλιστα. Πρόσταγμα, θρητόμος. Λέγε, βούλομαι. Πρόσεχε. Ναι. Μάλιστα. Έστω. Βούλομαι. Ναι. Έστω. Βούλομαι. Μάλιστα. Έστω. Βούλομαι. Μάλιστα. Πρόσεχε,
μάλιστα, έστω, Πρόσταγμα. Ναι, έστω. έτοιμος, τέκτον, Έτοιμος. Βούλομαι. Έστω. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Ναι, έστω. λέγε, μάλιστα, τέκτον, Πρόσταγμα. Βούλομαι. Μάλιστα. Έτοιμο. Βούλομαι. Έστω. Ναι, έστω. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Έστω. Πρόσεχε, τέκτον. Έτοιμο. Βούλομαι. Ναι, έστω. πρόσεχε, μεταλλεύς, έτοιμος, βρυτός, Πρόσταγμα. πρόσεχε, Έστω. Ναι. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Ναι, έστω. Μάλιστα. Έτοιμος. Βούλομαι. Πρόσεχε. Έτοιμη. Τέκτον. Προσταυριτόμος. Λέγε. πρόσταγμα, έτοιμος, Έτοιμη. Μάλιστα. πρόσταγμα, Έτοιμος. έστω, Πρόσταγμα. Μάλιστα. Πρόσεχε, μεταλλεύς. Έτοιμη. Τέκτον. πρόσταγμα, λέει, βούλομαι, ναι, μάλιστα, πρόσεχε, βούλομαι, έτοιμος, πρόσεχε, Πρόσταγμα βρυτόμος. Λέγε ναι. Τέκτον. Πρόσταγμα βρυτόμος. Πρόσεχε. Ναι. Μάλιστα. Πρόσεχε. Εισβολή. Καλώς. Καλώς. Πρόσεχε. Εισβολή. Εισβολή. Πρόσεχε. Μάλιστα. Καλώς. Βούλομαι. Καλώς. Έτοιμο. Εισβολή. Πρόσεχε. Εισβολή. Έτοιμο. Έτοιμο. Ναι. Βούλομαι. Προσβούλουμε. Μάλιστα. Καλώς. Προστά. Εισβολή. Έτοιμος. Καλώς. Εισβολή. Πρόσεχε. Εισβολή. Πρόσεχε. Μάλιστα. Καλώς. πρόσταγμα, λέγε, πρόσταγμα, μάλιστα, προσέστο, ναι, μάλιστα, έτοιμος, ναι, Πρόσεχε, μάλιστα, βρυτόμος. λέγε, βούλομαι, θηρευτής, Έτοιμη, βούλομαι. Τέκτον. Πρόσταγμα, μάλιστα.
Λέγε βρυτόμος. Έτοιμη. Βρυτό. Πρόσταγμα θηρευτής. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Λέγε βούλομαι. Τέκτον. Έτοιμος. Μάλιστα. Μάλιστα. Ναι. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Ναι. Βρυτόμος. Έτοιμος. Ναι. Εισβολή. Έτοιμος. Εισβολή. Καλώς. Πρόσταγμα. Έστω. Ναι. Καλό. Εισβολή. Καλό. Έτοιμο. Εισβολή. Έτοιμος. Πρόσταγμα.